το περιεχόμενο του battery station θα κάνουμε unboxing, να δούμε τι περιλαμβάνει. Μέσα στο battery station, εδώ είναι η θέση που μπορούμε να φορτίσουμε και αντίστοιχα εδώ του χειριστηρίου μπορούμε να τοποθετήσουμε την παροχή ρεύματος και εδώ μας δείχνει διάφορες πληροφορίες για το κάθε LED, warning, battery status LED και εμφανίζονται αντίστοιχα τα λεντάκια. Θα δούμε σε ένα επόμενο βίντεο πώς το χρησιμοποιούμε.